φάει κανείς μπισκοτάκια? Ποιος θα φάει μπισκοτάκια? Ποιος? Ποιος? Θα φας μπισκότα? Πού είναι τα παιδιά? Πού είναι τα παιδιά? Πού είναι τα παιδιά? Ο Έκτορας, για πες ένα γεια Έκτορα. Έκτορα, γεια. Γεια. Πού είναι ο Έκτορας? Πού είναι ο Έκτορας? Λίζα. Γεια σου. Για πάμε μέσα. Για πάμε να δείξουμε το γραφείο. Από εδώ πρώτα. Τι? Να πάμε και στο γραφείο. Πίνουμε και νερό. Θα κοιμηθούμε τώρα. Τι λες? Ποιος θα κοιμηθεί τώρα? Ποιος θα κοιμηθεί τώρα? Έτσι θα μείνεις? Εντάξει, θα κοιμηθούμε. Καληνύχτα, Έκτορα.